τον περισσότερο κόσμο στη χώρα, για να μην πω στον κόσμο όλο. Οικονομικές δυσκολίες λοιπόν, χρέη, δάνεια, να τα πω και με τις πραγματικές τους λέξεις, ή κατέβε, φορεία, όλα αυτά σας βασανίζουν, πολλά δάνεια, πολλές τράπεζες. Αυτές οι τράπεζες φυσικά είναι που μας κατέστρεψαν, εγώ το λέω προσωπικά, ταπεινή μου άποψη. Αυτές οι τράπεζες είναι που φέραν την Ελλάδα σε αυτήν την κατάσταση, όσο περίεργο και αν σας φαίνεται. Αυτές οι τράπεζες οι οποίες δρούν και ενεργούν ανεξέλεγκτα, γιατί δεν υπάρχει κράτος για να τις ελέγξει, που βάζουν τους στόχους και τα πανωτόκια πάνω στους ανθρώπους. Οι περισσότεροι από όλους εμάς, αυτά τα δάνεια που υποτίθεται χρωστάμε, τα έχουν πάρει 2 φορές από τα πανωτόκια, τα παράνομα. Δηλαδή, υπογράφεις ένα χαρτί, ένα συμβόλαιο, ένα δάνειο, δηλαδή μια σύμβαση, για να πληρώσεις 3 ή 5% ανάλογα ποιο είναι το ποσοστό, και από εκεί και πέρα αυτοί βάζουν πάνω άλλα πόσα. Συν το ότι μας είπαν πριν από 2 χρόνια ότι τα δάνεια όλα πληρώθηκαν και οι τράπεζες πληρώθηκαν. Αυτές γιατί συνεχίζουν να εισπράττουν από εμάς? Θα έπρεπε, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται, θα έπρεπε όλοι μαζί οι Έλληνες να ενωθούμε και να κάνουμε μια αγωγή, έτσι τη λένε, σε όλες αυτές τις τράπεζες, για να μας αποδείξουν αυτές οι τράπεζες ποια είναι οι οφειλές μας. Αλλά πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Είμαστε όμως ενωμένοι? Για ο καθένας κοιτάει μόνο το τομάρι του και κοιτάει πώς να καταστρέψει τον διπλανό του και τον παραδιπλανό του. Μας έχει κάνει αυτή η οικονομική ανέχεια τόσο δύστροπους και κακόψυχους θα έλεγα. Δεν μπορώ να κατηγορήσω τους ανθρώπους, γιατί όταν υπάρχει μια τράπεζα ή ένας οργανισμός που σε κυνηγάει συνέχεια και το μόνο που κάνει είναι να σου πάρει το σπίτι, να σου πάρει τα πάντα, γιατί εκεί χτυπήθηκε η Ελλάδα, χτυπήθηκε στο να του πάρουν ό,τι ιδιόκτητο έχει. Ίσως γιατί και οι ξένοι αυτό ζηλέψανε από εμάς, δηλαδή τον νοικοκύρη να τον ξενοικοκυρέψουν, αυτό θέλουνε. Δεν είμαστε όμως, αφήνουμε το φόβο να μας κατακλείσει και δεν κοιτάμε να το πολεμήσουμε. Ξέρετε καλά ότι υπάρχουν νόμοι, θα μου πεις εφαρμόζονται, θα τους κάνουμε εμείς να εφαρμόζονται. Στο χέρι μας είναι. Θα μου πεις, τι ψάχνεις να βρεις όταν γίνανε εκλογές πρόσφατα και τα αποτελέσματα τα είδατε ποια είναι. Όταν τους ίδιους ανθρώπους που μας καταστρέψαν, τους ίδιους ανθρώπους πήγανε και ψηφίσανε. Από εκεί και πέρα, για ποιο λόγο παραπονιούνται ο κόσμος? Υπάρχουν όμως και οι άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι ούτε τους ψήφισαν, παρόλα αυτά βγήκαν γιατί η πλειοψηφία είναι άλλη, γιατί ο μαζοχισμός στην Ελλάδα είναι στο έπακρο, που εμείς πληρώνουμε για όλους αυτούς, τους ανόητους. Τι πρέπει να κάνουμε όμως εμείς που δεν είμαστε λίγοι? Το ξέρω ότι έχετε δάνεια, το ξέρω ότι έχετε και υποχρεώσεις, το ξέρω ότι έχετε και πολλά χρέη και το ξέρω ότι και τα οικονομικά σας έχουν λιγοστέψει. Με το να αφήνετε τη ζωή σας να κατρακυλάει και τα δάνεια να διπλασιάζονται και να τριπλασιάζονται, τίποτε δεν θα λυθεί. Έρχονται χαρτιά από διάφορες υπηρεσίες, από φορείες, έρχονται εξώδικα, έρχονται αγωγές, έρχονται πληστηριασμοί. Δεν το σκίζουμε το χαρτί και δεν το αφήνουμε στην άκρη, πρώτα απ' όλα. Υπάρχουν άνθρωποι, δικηγόροι βέβαια, οι οποίοι βοηθάνε σε αυτές τις περιπτώσεις. Και όταν λέω βοηθάνε, εννοώ ότι παίρνουν την υπόθεση, ποια είναι αυτή. Είναι η τράπεζα η μία, είναι και η τράπεζα η άλλη και είναι και η εφορία. Η εφορία είναι εύκολη υπόθεση, γιατί το είχα κι εγώ. Και πήγα και έκανα ένα διακανονισμό και λίγα κάθε μήνα και την ξεχρέωσα. Αυτό γίνεται, γιατί η εφορία σου δίνει και τη δυνατότητα για πολλές δόσεις. Εκείνο το οποίο είναι το πολύ δύσκολο είναι το ΤΕΒΕ, το οποίο το έχουν εκατομμύρια επαγγελματίες. Αυτό, αν θα μπορέσει να λυθεί και να κάνει τις μεγάλες δόσεις, είναι ό,τι καλύτερο. Το ΤΕΒΕ βέβαια για μένα είναι ένας οργανισμός που κλέβει τους ανθρώπους, διότι είναι ένας ασφαλιστικός οργανισμός. Τι κάνουν δηλαδή? Του δίνουμε χρήματα, τα χρήματά μας, να μας τα ασφαλίσει. Μπορεί αυτό το ΤΕΒΕ να μας πει, αυτό εδώ, να τα λεφτά σου. Πού είναι τα λεφτά που του δίνουμε τόσα χρόνια? Έπειτα, οφείλουμε στο ΤΕΒΕ.
Πληρώναμε 15 χρόνια, 20 και οφείλουμε στο ΤΕΒΕ 1-2 χρόνια, 3. Αυτά τα 3 χρόνια δεν έχουμε γιατρούς, από τη στιγμή που δεν πληρώνεις δεν έχεις γιατρούς. Και αφού δεν έχεις γιατρούς, γιατί από το οφειλόμενο ποσό δεν αφαιρεί αυτό που είναι για γιατρούς και να αφήσει αυτό που για την υποτιθέμενη σύνταξη που δεν θα την πάρει κανείς, το ξέρετε καλά. Ειδικά για τους νέους, ότι δεν υπάρχει περίπτωση το ΤΕΒΕ να πληρώσει καμία σύνταξη. Αυτά που είναι για γιατρούς που δεν τα χρησιμοποιούμε εμείς που οφείλουμε στο ΤΕΒΕ, για ποιο λόγο τα συνεχίζουν και στέλνουν οφειλές και με ποιο δικαίωμα κάνουν κατασχέσεις και πληστηριασμούς τα σπίτια? Έτσι δεν είναι? Με ποιο δικαίωμα? Τι είναι το ΤΕΒΕ? Ποιος είναι ο οργανισμός αυτός? Σκεφτήκατε λιγάκι κάποια πράγματα? Μήπως είναι η ώρα να ενωθούμε λιγάκι κάποιοι άνθρωποι, δεν είπα όλη η Ελλάδα, αλλά άμα θα βρεθούν 200-300 άνθρωποι μαζί και πάρουν ένα δικηγόρο από 20 ευρώ να δώσει ο καθένας, μαζεύεται ένα ποσό που μπορείς να πας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να βρεις τη λύση σου. Το σκεφτήκατε ότι δεν είναι και τόσο δύσκολο τελικά? Τι θέλει μόνο η ισχύς εν τη ενώση, το έλεγα πάντα αυτό, να είμαστε ενωμένοι, όλοι οι επαγγελματίες, ένας σύλλογος, ένας σύνδεσμος, ένα κάτι. Όταν είναι ενωμένοι οι άνθρωποι, θα μαζευτούν 300-500 άνθρωποι. Από 10 ευρώ να δώσεις σε έναν δικηγόρο ή σε δύο, σε ένα σύλλογο, γιατί κάνουν και κάτι ωραίους συλλόγους αυτοί οι δικηγόροι, πώς το λένε, γραφείο, και να πάει ούτε καν να ασχοληθεί με τα εδώ δικαστήρια, γιατί τα εδώ δικαστήρια να μην πω τι είναι. Ούτε καν να ασχοληθεί, να πάει κατευθείαν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και να πει αυτό και αυτό συμβαίνει. Πες μας αυτός ο οργανισμός τι είναι. Να κάνει αγωγή κατευθείαν. Δεν τα κάνουμε όμως αυτά. Τα λεφτά μας τα δίνουμε από εδώ και από εκεί και κάτι σοβαρό δεν κάνουμε όμως. Αν λοιπόν έχετε τέτοια χρέη και δείτε ότι μπουκώσατε και πνιγήκατε, υπάρχουν λύσεις. Υπάρχουν άνθρωποι, όχι αυτοί οι μεγαλοδικηγόροι τρανταχτοί που αυτούς ξέχνουν τους. Σε αυτούς άμα θα πας και τα λεφτά θα στα πάρουν, θα σε κατακλέψουν και στη φυλακή θα σε στείλουν, είναι το μόνο βέβαιο. Αυτοί όλοι που είναι μέσα στη φυλακή για οικονομικά χρέη είναι αυτοί που έχουν τους μεγαλοδικηγόρους. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Είμαι και εγώ θύμα αυτών, μην νομίζετε ότι εγώ το παίζω έξυπνη. Είμαι και εγώ θύμα αυτών. Αλλά επιτέλους ξεστραβώθηκα, έβαλα μυαλό και βρήκα καλούς ανθρώπους, απλούς ανθρώπους, ανθρώπους που δεν χάσαν την ανθρωπιά τους και τον συναισθηματισμό τους, τον επαγγελματισμό τους. Είναι πολύ σημαντικό να μην χάνεις την αγάπη στο συνάνθρωπο και να αγαπάς τη δουλειά σου και να μην εσχροκερδείς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν, έχω δικηγόρους, 2 έτσι καλούς ανθρώπους, απλούς ανθρώπους που μπορώ με όλη μου τη χαρά και την αγάπη να σας τους συστήσω, κανένα όφελος δεν έχω, για να σκύψουν πάνω στο πρόβλημά σας, να σας κάνουν ό,τι θέλετε, ό,τι αφορά για τα οικονομικά σας χρέη και κάποια άλλα ζητήματα που έχετε. Εγώ έστειλα επίσης στο δικηγόρο μου μια υπόθεση με προβλήματα που είχαν κάτι με ακίνητα, με χωράφια που δεν μπορούσαν οι οικογένειες μεταξύ τους να τα βρούνε και όσοι άνθρωποι πήγαν στο δικηγόρο μου είπαν «Σε ευχαριστώ Βαλεντίνη, είναι εξαίρετος, μου έκανε τη δουλειά μου», όπως επίσης και με τα οικονομικά το ίδιο και αυτό. Γι' αυτό το λόγο και πρέπει να μην αφήνετε πλέον τη ζωή σας έτσι γιατί αυτά μαζεύονται. Μη φοβάστε το χαρτί που έρχεται. Τίποτα δεν μπορούν να σας κάνουνε. Ορμήξτε. Πώς το λένε. Κάποια φορά θυμάμαι ότι κάποιος γνωστός τι έκανε. Έκανε μήνυση στην τράπεζα. Έκανε αγωγή. Ζήτησε αυτά. Πού είναι αυτά τα λεφτά που σας έδινα μέχρι τώρα. Πόσους στόχους πλήρωσα. Και δικαιώθηκε. Το έτρεξε όμως. Σου λέει όχι, δεν θα γίνει το δικό τους. Και το έτρεξε και το έκανε. Μη φοβάστε. Εγώ αυτό που θέλω να καταφέρω είναι να σας βγάλω το φόβο από μέσα σας. Έχουν πανικοβάλει τους ανθρώπους. Θα τους πάρει τράπεζα, θα τους κλείσει φυλακή. Τίποτα. Ούτε το σπίτι θα σας πάρει, ούτε τη φυλακή. Αλλά δεν πρέπει να χάνεστε. Έχετε ένα δικαστήριο, πάτε εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας κλείσει μέσα κανένας. Τι συμβαίνει, αυτό και αυτό. Πείτε στο δικαστή το δίκιο σας, πείτε αυτό που συμβαίνει, πείτε ότι είστε άνεργος. Δεν μπορεί κάποιος έτσι εύκολα να σας πάρει ένα σπίτι που με τόσο κόπο αποκτήθηκε. Ακόμα και η ίδια η τράπεζα η οποία
έχετε πάρει το δάνειο, ακόμα και αυτοί μπορούν να σας κάνουν έναν τέτοιο διακανονισμό ή να παγώσουν για κάποια χρόνια το δάνειο μέχρι να αλλάξει η οικονομική σας κατάσταση. Το ξέρετε ότι αυτά υπάρχουν, συμβαίνουν. Ρωτήστε λίγο να δείτε τι γίνεται. Εγώ έτρεξα, ρώτησα και εγώ ένας απλός άνθρωπος σαν εσάς είμαι και εγώ με τις υποχρεώσεις μου, με τα χρέη μου, τα δανειά μου, όλα αυτά είμαι. Αλλά δεν το αφήνω να με κυλήσει και να με πάρει από κάτω. Ούτε θα αρρωστήσω, ούτε θα πεθάνω εγώ για 5 χρέη που έχουμε όλοι μας. Λάθος. Πάνω απ' όλα είναι η υγεία μας. Πάρτε δύναμη και επειδή ξέρω ότι είστε αρκετά καταπονημένοι, θα έρθετε στο γραφείο μου να τα συζητήσουμε αυτά, να τα βάλουμε κάτω και θα σας δώσω λύσεις. Λύσεις για όλα αυτά τα οικονομικά θέματα. Είτε λέγεται ΤΕΒΕ, είτε λέγεται εφορία, ό,τι και να λέγεται. Και έχω και να σας συστήσω και τους ακατάλληλους ανθρώπους για να μπορείτε να συνεχίσετε και να τα βάλετε όλα σε μία σειρά. Και θα δείτε ότι δεν είναι και τόσο δύσκολα τα πράγματα όσο εσείς νομίζετε. Λοιπόν, και με όλη αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση την οικονομική, είναι επόμενο ότι έχει έρθει πια η γκρίνια, έχει έρθει οι φασαρίες μες στο σπίτι, έχουν έρθει οι αναποδιές και οι κακοτυχίες. Χάνουμε τη δουλειά ή το μαγαζί δεν πάει πια καλά. Δεν πάει τίποτε καλά, δεν πατάει άνθρωπος μέσα στο μαγαζί, μαλώνει το ζευγάρι, γίνονται όλες αυτές οι φασαρίες. Ναι, γίνονται όλα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αλλάζει αυτό? Και βέβαια αλλάζει. Εγώ γι' αυτό είμαι εδώ. Και βέβαια αλλάζει. Με το άνοιγμα και την αλλαγή της τύχης. Για να δω όμως, για να το αλλάξουμε αυτό, πρέπει πρώτα να κάνω πρόβλεψη. Γι' αυτό το λόγο, τα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας είναι το κινητό και το σταθερό στο γραφείο. Θα πάρετε να ενημερωθείτε πώς γίνεται. Ή θα κλείσετε ραντεβού με μένα στο γραφείο μου, εάν είστε στην περιοχή της Θεσσαλονίκης και στα περίχωρα, ή θα κλείσετε τηλεφωνικό ραντεβού. Με ποιο τρόπο? Θα σας το πούν τα παιδιά εκεί. Να ξέρετε ότι το ραντεβού γίνεται μόνο με μένα, με κανένα συνεργάτη. Μόνο εγώ ασχολούμαι με τους ανθρώπους προσωπικά, για να ξέρω και για να έχω και την ευθύνη για την υπόθεση του κάθε ενός. Λοιπόν, αφού ανοίξουμε τα χαρτιά και δούμε τι συμβαίνει, τότε θα σας δώσω και την κατάλληλη λύση και θεραπεία. Όπως λέμε, πάμε στο γιατρό να μας εξετάσει για να μας δώσει την κατάλληλη θεραπεία. Το ίδιο ακριβώς γίνεται και στο σύμβουλο ζωής, αλλά και στο μελλοντολόγο, που θα δώσει τον κατάλληλο λιβάνι, το κατάλληλο αγιασμό, τα φυλαχτό προστασίας και όλα αυτά, τα οποία θα τα πούμε όταν θα μιλήσουμε μαζί. Είτε τηλεφωνικά, είτε ή από κοντά. Λοιπόν, εκτός από το άνοιγμα, την αλλαγή της τύχης, εκτός από το να καθαρίσεις την άβρα σου, η οποία κλείδωσε την τύχη σου και δεν μπορείς πια και υπάρχουν μόνο εμπόδια στη ζωή σου και κακοτυχία, αλλά και αδυσάρεστη κατάσταση και να μην έχεις δηλαδή διάθεση να κάνεις απολύτως τίποτε, αυτά όλα αλλάζουν. Πέραν αυτού υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να ανεβεί η δουλειά τους. Έχουν ένα μαγαζί, ένα γραφείο, μια επιχείρηση ή θέλουν να βρουν δουλειά. Εκεί έχουμε το θαυματουργό μαγικό λαδάκι μας. Προσέλκυσης χρημάτων. 20 διαφορετικά εθέρια ελαία από την Αίγυπτο όλα είναι προσέλκυσης χρημάτων. Απλό, τίποτα το επικίνδυνο ή το κακό. Προσοχή, δεν κάνω τίποτα για κακό. Και όλα είναι με προσευχές, προσευχές που έχουμε εμείς οι χριστιανοί. Είναι λαδάκι των χρημάτων με μια σταγόνα που θα βάλουμε στα χέρια μας, με ένα σταυρό στο μέτωπο που θα κάνουμε και μια ευχή πολύ συγκεκριμένη. Θα δείτε από την πρώτη και όλα μέρος να ανεβαίνουν τα οικονομικά, να έρχεται δουλειά. Βοηθάει πάρα πολύ στα τυχερά παιχνίδια. Πάρα πολύ. Βοηθάει επίσης πολύ στο να βρούνε δουλειά οι άνεργοι. Όσοι το πήραν άνεργοι, βρήκαν δουλειά μέχρι τώρα, έχουν όλη δουλειά. Ξεκίνησαν μία κυρία από 7 στην 7η μέρα βρήκε δουλειά, η άλλη σε 20 μέρες, ο άλλος σε 1 μήνα, ο άλλος σε 2 μήνες, μπροστά στα 2 και στα 3 και στα 5 χρόνια ανεργίας. Είναι πάρα πολύ καλό το διάστημα. Το σίγουρο είναι ότι μέσα στο τρίμηνο βρίσκεται. Και μαζί με το λαδάκι των χρημάτων στέλνω και το λιβάνι των χρημάτων, το οποίο είναι εξαιρετικό. Το έφτιαξα εγώ. Όλα μου τα υλικά είναι από την Αίγυπτο, γιατί είναι τα καλύτερα, ενεργοποιημένο. Έφτιαξα ένα λιβάνι από 7 διαφορετικά λιβάνια. Έβαλα όλη μου τη δύναμη και την αγάπη, όπου λιβανίζετε το σπίτι σας, το χώρο σας, τη δουλειά σας, οτιδήποτε είναι αυτό, για να προσελκύσετε τα χρήματα. Ακόμη και αν σας οφείλουν χρήματα από κάπου, με την
με τα λόγια που θα αλλάξετε εκεί στην αιτιολογία, γιατί το στέλνω το χαρτί, σας δίνουν λεφτάκια ακόμα και αυτοί που σας οφείλουν. Και μαζί με το λαδάκι των χρημάτων και το λιβάνι, σας στέλνω και ένα φυλαχτό, ένα πετράδι για καλοτυχία, για ευημερία και για καλή υγεία. Μπορείτε να το έχετε στο πορτοφολάκι σας, μπορείτε να το έχετε στην τσαντούλα σας, στην τσέπη, στην ταμιακή μέσα, στο σιρταράκι, στο εικονοστάσι, παντού. Τα διαβάζω, είναι κάποια κομμάτια που τα διαβάζω και τα στέλνω σαν δώρο με το κάθε λαδάκι που θα πάρει ο άνθρωπος. Και εκτός από το λαδάκι των χρημάτων, έχουμε και το λαδάκι το ερωτικό, της αγάπης. Για ανθρώπους που είναι ελεύθεροι και θέλουν να φλερτάρουν για να προσελκύσουν, να έχουν ερωτική προσέλκυση στο αντίθετο φύλο, ή για τους ανθρώπους που είναι ήδη μαζί, αλλά λόγω των πολλών προβλημάτων, χρεών, όπως είπαμε και όλα αυτά, παιδιά, σκυλιά, προβλήματα, ξέρετε τι εννοώ, πέφτει κάπως η ερωτική λίμπητο στο ζευγάρι, με το ερωτικό λαδάκι ανεβαίνει το ερωτικό πάθος. Πρέπει να το μυρίσει κάποιος, γιατί κάποια μου είπε μπορούμε να επαναφέρουμε έναν άνθρωπο που χώρισα και να γυρίσει ο άντρας μου. Όχι, αυτό το λαδάκι δεν φέρνει κανέναν πίσω. Εκεί υπάρχει ειδική ευχή και προσευχή, όπου είναι η επανασύνδεση λεγόμενη. Άλλο πράγμα είναι εκείνο. Λοιπόν, πολλοί άνθρωποι παίρνουν και τα δύο λαδάκια μαζί, και το ερωτικό και των χρημάτων. Και φυσικά δεν θα ξεχάσουμε το χεράκι της Φατίμα. Το χεράκι της Φατίμα είναι ένα μπρελοκάκι με το ματάκι πάνω. Το χέρι της Φατίμα, ξέρει ο κόσμος που ασχολείται με αυτά, ρουφάει την αρνητική ενέργεια, την κακία, την γλωσσοφαγία, αυτό το μάτι, αυτή τη ζήλια, αυτό το φθόνο, και το έχουμε σε μπρελό και να το έχουμε στα κλειδιά μας. Άλλοι το φορά σε ματόχαντρο εδώ, άλλοι στο χεράκι τους, ανάλογα. Να σας πω κάτι. Το μπρελοκάκι δεν είναι και πολύ δεσμευτικό. Γιατί στο κόσμημα κάθε φορά μπορείς και να το αλλάξεις το κόσμημα. Γι' αυτό το λέω. Και είναι και ένα πάρα πολύ καλό δώρο, ενεργοποιημένα είναι όλα αυτά εννοείται, είναι ένα πάρα πολύ καλό δώρο για τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Λοιπόν, παίρνετε τηλέφωνο στο γραφείο ή στο κινητό και παραγγέλνετε είτε το λαδάκι, είτε το χεράκι της Φατίμα, ή και τα τρία μαζί, ή έρχεστε από το γραφείο για να δείτε και για να πάρετε ακόμα και το λαδάκι. Δεν χρειάζεται να σας το στείλω με courier, ειδικά αν είστε στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, δεν χρειάζεται να σας το στείλω με courier και να πληρώσετε και το courier. Έρχεστε από το γραφείο και το παίρνετε. Πολλοί κόσμος τώρα πια, ειδικά που είναι και στο κέντρο το καινούργιο γραφείο, έρχεται και παίρνει τα λαδάκια από το γραφείο. Και φυσικά σε λίγες μέρες μπορείτε να τα παραγγέλνετε και μέσα από το site. Αυτό που βλέπετε εκεί, το www.valentinivasiliadou.com. Λοιπόν, στο Facebook μας βρίσκεται, στο YouTube ανεβαίνουν όλες οι εκπομπές, μπορείτε να τις δείτε ακόμα και αν χάσετε μια εκπομπή, έχετε ίντερνετ σίγουρα στο σπίτι, υπάρχει ένας υπολογιστής ή το παιδί και θα του πεις μπες στο YouTube και πάτα Βαλεντίνη Βασιλιάδου ή ζώδια και συμβουλές. Υπάρχουν όλες οι εκπομπές εκεί για να δείτε τις εκπομπές μου. Μπορείτε να με βρείτε παντού. Δεν έχετε πλέον δικαιολογία ότι η ζωή σας δεν πάει καλά. Η ζωή σας πάει καλά, αν θελήσετε να πάει καλά. Την δύναμη την έχετε μέσα σας. Πίστη χρειάζεται και θέληση. Και πάνω απ' όλα μια επικοινωνία μαζί μου. Για να σας πω τα πράγματα πώς έχουν, να σας δώσω μια κατάσταση πραγματική της ζωής σας πώς είναι και πώς μπορεί να γίνει. Τι μπορούμε να διορθώσουμε. Όλα μπορούν να διορθωθούν. Το μόνο πράγμα που δεν διορθώνεται στη ζωή είναι ένα, είναι ο θάνατος. Όλα τα άλλα διορθώνονται. Για μένα πρόβλημα άλυτο δεν υπάρχει. Θέλω όμως χαμόγελα και θέλω να έχετε πίστη. Πίστη και αγάπη. Και όλα γίνονται. Ακόμη και αν θέλετε να σας συστήσω και χωρίς να έρθετε σε ραντεβού, γιατί έχετε ανάγκη για κάποιον δικηγόρο, πολύ ευχαρίστως τους δικούς μου ανθρώπους με όλη μου την αγάπη να σας τους συστήσω. Εντάξει? Λοιπόν, μη μου στεναχωριέστε άλλο, σας αγαπάω πολύ. Σας φιλώ γλυκά και περιμένω το τηλεφώνημά σας. Γεια σας!